Λοιπόν, μετά τα σπορ πάμε να δούμε άλλο ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Η τεχνολογία έχει εισβάλει τη ζωή μας, έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούμε, με τον τρόπο τον οποίο αγοράζουμε, με τον τρόπο τον οποίο ζούμε γενικότερα. Ζούμε στην εποχή που τα στοιχεία και τα δεδομένα προσφέρονται αφιδώς, είναι ίσως δύσκολη η διαχείρισή τους. Για το λόγο αυτό θα μας αναλύσει ο κύριος Σταμάτης Κάντζας, ο οποίος είναι ιδρυτής της εταιρείας Brain Candy. Θα μας αναλύσει τους κινδύνους από την υπερπληθώρα των στοιχείων, καθώς και τον τρόπο που ακούμε τον καταναλωτή, αναλύοντας τις ανθρώπινες ιδιαιτερότητες. Επίσης, θα μας δώσει κάποια tips για τον τρόπο που μπορούμε τη γνώση να την κάνουμε ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Καλησπέρα. Ακούγομαι. Ωραία. Συνήθως το να είσαι από εκεί είναι πιο εύκολο από ότι εδώ, αλλά και μόνο που έβγαλα τη μάσκα, νομίζω αξίζει να το δοκιμάσετε όλοι. Πώς νιώθετε που είστε εδώ και δεν είστε στο σπίτι? Ωραία. Χέρια, ποιος θα ήθελε να μπορεί να συνεχίσει τώρα από το σπίτι του? Όχι, ήλπιζα μήπως βγάλω κάνα καινούριο κόνσεπτ. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Χέρια, ποιος εδώ μέσα νοιάζεται για τον καταναλωτή? Θα μείνει μεταξύ μας. Ωραία. Ποιος στους τελευταίους 12 μήνες έχει κάνει κάποιο είδους έρευνα ποιοτική, focus group, ποσοτική, για να ακούσει τι θέλει ο καταναλωτής και να του δώσει αυτό που χρειάζεται? Πέφτουν τα χέρια, πέφτει και η αγορά μας. Ωραία. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, για όσους δεν γνωρίζετε, την Brain Candy είναι μια εταιρεία έρευνας αγοράς, η οποία βρίσκεται και πίσω από κάποια άλλα concepts που πιθανώς να έχετε δει, να έχετε συνεργαστεί, όπως είναι το Zambly, πλέον το Zambly Box, το ZView ή το πιο πρόσφατο Wizdrop. Κοινός παρονομαστής όλων αυτών είναι ότι αντλούμε δεδομένα από τους καταναλωτές και μετά βοηθάμε τις εταιρείες ή ακόμα σε κάποιες περιπτώσεις όπως το ZView και τους ίδιους τους καταναλωτές να πάρουν καλές αποφάσεις. Αυτό σημαίνει ότι τα δεδομένα είναι πάρα πολύ κρίσιμα για μας. Αλλά είναι απλά ένα κομμάτι της εξίσωσης. Από μόνα τους δεν οδηγούν σε καλές αποφάσεις. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Εδώ βλέπετε ένα προϊόν, το Coca-Cola Energy. Το διάλεξα τυχαία. Ελπίζω οι άνθρωποι της Coca-Cola εδώ να μην παρεξηγήσουν. Αυτό εδώ συμβαίνει σε όλες τις εταιρείες. Και όπως τα διαβάσετε από πάνω, το οποίο είναι απλά copy-paste από το επίσημο site της εταιρείας, η Coca-Cola έκανε μια έρευνα και είπε ότι οι καταναλωτές, ρε παιδιά, μας ζητάνε ένα προϊόν, ένα energy drink, ένα ενεργειακό ποτό, το οποίο όμως θα έχει γεύση Coca-Cola. Και βγήκανε, το σχεδιάσανε και το βγάλανε στην αγορά. Αυτό έγινε πέρυσι. Πριν το καλοκαίρι, εδώ βλέπετε ένα πρωτοσέλιδο στη Wall Street Journal, το οποίο αναφέρει ότι λόγω απογοητευτικών πωλήσεων η Coca-Cola σταμάτησε τη διανομή του. Είμαι σίγουρος ότι όλοι σας σε κάποια στιγμή έχετε ακούσει για αυτό το στατιστικό. Εγώ θυμάμαι την πρώτη φορά που το άκουσα ήταν τουλάχιστον 15 χρόνια πριν, ήμουνα στην Procter τότε. Αυτό ισχύει ακόμα και σήμερα. Είναι επίκαιρο. Τι συμβαίνει λοιπόν, γιατί τόσα χρόνια, ενώ το ξέρουμε, ενώ έχουμε δεδομένα, δεν έχουμε καταφέρει να το βελτιώσουμε? Φαντάζομαι πολλοί από εσάς, αν όχι όλοι, όταν μιλάμε για δεδομένα, νιώθετε κάπως έτσι. Υπάρχει κανένας που νιώθει πολύ καλά με τα δεδομένα? Τους χρειαζόμαστε και αυτούς. Και παίρνω βιογραφικά. Όχι, οκ, ωραία. Λοιπόν, άρα συμφωνούμε. Λοιπόν, ο ψηφιακός μετασχηματισμός μας έχει δώσει ακόμα περισσότερα. Έχει δώσει όμως κάποιο στρατηγικό πλεονέκτημα, μας έχει κάνει να παίρνουμε καλύτερες αποφάσεις, να κάνουμε περισσότερα πράγματα? Μάλλον όχι. Και αυτό γιατί, όπως είπαμε, τα στοιχεία από μόνα τους δεν οδηγούν σε πράξεις και γιατί συνήθως τα στοιχεία παρουσιάζονται κάπως έτσι. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Είναι κάποιος που το αρέσει αυτό? Θα το άρεσε να δουλεύει με τέτοιο εργαλείο?
Δεν κάνω recruitment σήμερα, ωραία. Λοιπόν, οπότε το πρώτο πρόβλημα που εντοπίζω και νομίζω ότι θα γίνεται όλο και μεγαλύτερο όσο θα αυξάνονται τα στοιχεία που είναι διαθέσιμα, είναι το detachment ή η αδιαφορία. Φανταστείτε αν τα στοιχεία τα οποία καλούμαστε να χρησιμοποιήσουμε παρουσιάζονταν κάπως έτσι, σαν μια πλατφόρμα Netflix. Φαντάζομαι ότι περισσότεροι από εδώ χρησιμοποιείτε διάφορες πλατφόρμες streaming, οπότε μία πολύ γνωστή είναι το Netflix. Φανταστείτε λοιπόν αν είχαμε τέτοιου είδους εργαλεία προκειμένου να αναλύουμε στοιχεία. Αυτή ακριβώς ήταν και η έμπνευση πίσω από το Wizdrop, της τελευταίας μας υπηρεσίας, η οποία είναι συνδρομητική, και στόχο είχε να κάνει λίγο την ενασχόληση με τα στοιχεία πιο ενδιαφέρουσα. Άρα να εμπλέξει ακόμα περισσότερο κόσμο και να τους εμπλέξει πιο συχνά, ούτως ώστε γνωρίζοντας μετά τα στοιχεία που θα τα έχουν στην καθημερινότητά τους, να πάρουν καλύτερες αποφάσεις. Αλλά το detachment, η αδιαφορία, δεν είναι το μόνο πρόβλημα. Υπάρχει και ένα ακόμα. Η υπερεστίαση ή overfocus, όπως λέμε στα ελληνικά. Όσο περισσότερα στοιχεία έχουμε, τόσο περισσότερο έχουμε την τάση να μπαίνουμε όλο και πιο βαθιά και να φτάνουμε σε αυτό που αφορά το brand ή αφορά τους heavy users του brand, και συνήθως με αυτή την οπτική χάνουμε την έννοια της πραγματικότητας. Άρα, το γνωστό, χάνουμε το δάσος κοιτώντας το δέντρο ή πολλές φορές και το κλαδί. Και για να το δώσω σε μια οπτική απεικόνηση, φανταστείτε ότι αυτή είναι μια πραγματικότητα του καταναλωτή, η οποία είναι ένα μέρος της συνολικής πραγματικότητας που βιώνει ως άνθρωπος. Όταν κοιτάμε λοιπόν τον αγοραστή, θα πρέπει να ξέρουμε ότι κοιτάμε ένα μικρό κομμάτι αυτής της πραγματικότητας. Και αν πούμε τώρα ότι πρέπει να εστιάσουμε και στο brand, τότε κοιτάμε εκεί τη βουλίτσα, δεν ξέρω άμα τη βλέπουν εκεί πάνω. Υπάρχει μια άσπρη βούλα εκεί κάτω δεξιά. Και δεν υπάρχει τίποτα κακό με το να ακούμε τι λένε οι καταναλωτές για το brand μας. Εννοείται ότι τις περισσότερες φορές αυτό είναι και μια πολύ καλή επένδυση. Αλλά θα πρέπει να το εντάσσουμε στο ευρύτερο του πλαίσιο και να μην νομίζουμε ότι όλο το θέμα κρύβεται εκεί πέρα. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να έχουμε μια ευρύτερη οπτική συνεχώς. Είναι ανθρώπινο ένστικτο να ενδιαφερόμαστε περισσότερο για τη μάρκα μας, για την υποκατηγορία μας, για την κατηγορία μας. Έτσι. Αν δουλεύω στα σούπερ μάρκετ, γιατί να με αφορά τι κάνει ο κόσμος στις τράπεζες ή στις ασφαλιστικές και το ανάποδο. Αν δουλεύω στο food, γιατί να με νοιάζει τι κάνει στο beauty. Αυτό είναι μια πολύ συχνή ανησυχία που έχουν άνθρωποι όταν πρωτοακούνε για το Wizdrop, γιατί στο Wizdrop συγκεντρώνουμε οπτικές από διαφορετικά πεδία, προκειμένου να έχουμε ολιστική κατανόηση του καταναλωτή. Σιγά σιγά όμως μπαίνοντας μέσα και χρησιμοποιώντας αυτά τα στοιχεία, συνειδητοποιούν ότι ο μόνος τρόπος για να κάνουν κάτι διαφορετικό και να μην προσπαθούν απλά να καλύψουν αυτό που έκανε ο ανταγωνιστής τους ή να μειώσουν την τιμή, είναι να κοιτάξουν πέρα από την κατηγορία τους. Και άφησα το τρίτο θέμα, για το τέλος είναι το αγαπημένο μου. Όσο περισσότερο ακούτε τον καταναλωτή και κάνετε αυτό που σας λέει, τόσο μεγαλώνεται το ρίσκο να γίνετε μια ακόμα μάρκα, ένα ακόμα brand. Μισό λεπτό. Πριν φτάσουμε εκεί. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είναι καλό να ακούμε τι λέει ο καταναλωτής, εφόσον πρώτα όμως έχουμε ακούσει τι λέει η ίδια μας η μάρκα. Άκουσα πριν το φίλο μου τον Νίκο και μιλούσε για ένα relevant innovation ή για μια καινοτομία η οποία βασίζεται στη φιλοσοφία της εταιρείας και ότι κάνουν πράγματα τα οποία ξεκινάνε από τους ίδιους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Διαφορετικά, αν θα ακούσετε τους καταναλωτές, τους ακούω κάθε μέρα τα τελευταία 15 χρόνια, αυτή είναι η δουλειά μου και παραπάνω από 15 χρόνια, θα σου πούνε αυτά που έχουν δει να κάνει ο ανταγωνιστής σου ή θα σου ζητήσουν το πιο εύκολο, να κατεβάσεις την τιμή. Και δεν σημαίνει αυτό ότι δεν πρέπει να τον ακούμε, φυσικά και πρέπει να τον ακούμε, αλλά το θέμα είναι να ακούσουμε πρώτα τι έχουμε να κάνουμε εμείς. Σίγουρα θα έχετε ακούσει για αυθεντικότητα. Σε όλους μας αρέσει να συναναστρεφόμαστε με brand τα οποία είναι αυθεντικά. Πώς κάνουμε όμως το brand αυθεντικό? Έχω δει συχνά εταιρείες να ρωτάνε τους καταναλωτές
τι θα ήθελες να σου πούμε για να μας θεωρήσεις αυθεντικό. Αλλά αυτό καταργεί την έννοια της αυθεντικότητας. Όταν είσαι αυθεντικό σημαίνει ότι ξέρεις από πριν και δεν επηρεάζεσαι τόσο πολύ από αυτό που ακούς. Εδώ λοιπόν έχω επιλέξει ένα παράδειγμα, μια περίπτωση ενός brand. Είναι ένα brand κινηματογράφων στην Αμερική, το οποίο δείχνει πόση αποφασιστικότητα χρειάζεται όταν ερχόμαστε σε επαφή με τον καταναλωτή. Όχι μόνο όταν τον ακούμε να μιλάει σε ένα focus group, όταν έρχεται στο κατάστημά μας, όταν μας παίρνει τηλέφωνο. Είναι πολύ εύκολο να νιώσουμε ότι χρειάζεται να κάνουμε και κάτι ακόμα προκειμένου να τον εξυπηρετήσουμε. Θα πρέπει όλα αυτά εδώ να φιλτράρονται πάρα πολύ καλά από τι σημαίνει η μάρκα. Yeah, I was wondering if you guys actually enjoy treating your customers like pieces of shit, because that's how I felt when I went to the Alamo Draft House. Okay? You know what? I didn't know that I wasn't supposed to text in your little crappy-ass theater. It was too fucking dark in that place for me to find my seat, alright? I was using my phone as a flashlight to get to my fucking seat. So excuse me for using my phone in USA, United States of America, where you are free to text in a theater. I was not aware that I couldn't text in your theater, all right? I've texted in all the other theaters in Austin, and no one ever gave a fuck about what I was doing with my fucking phone, all right? And it was on silent. It wasn't on loud. It wasn't bothering anybody. You guys obviously were being assholes to me, and I'm sure that's what you do, you know, to rip people off. You take my money, and then you throw me out. You know, I will never be coming back to your Alamo Draft House or whatever. I'd rather go to a regular theater where people are actually polite. And, you know, I'm going to tell everyone about how shitty you are. And I'm pretty sure you guys are being assholes on purpose. So thanks for making me feel like a customer. Thanks for taking my money, asshole. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το δημοσιοποίησε το ίδιο το brand, έτσι, στα social media και έγινε χαμός. Οπότε, κλείνοντας, τα στοιχεία είναι ήδη πολλά και θα γίνονται περισσότερα. Οπότε, χρειάζεται να έχουμε κάποια φίλτρα, κάποιους πλοηγούς, προκειμένου να μην μας οδηγήσουν σε λάθος αποφάσεις. Το ότι έχουμε περισσότερα στοιχεία δεν σημαίνει ότι έχουμε απαραίτητα και καλύτερες αποφάσεις ή περισσότερες ενέργειες. Οπότε, ξεκινήστε από τη μάρκα σας. Πριν ακούσετε τους καταναλωτές, ακούστε καλά τι έχει να πει, ποια είναι η μάρκα σας και τι έχει να πει στον κόσμο. Το δεύτερο είναι, προσπαθήστε να βάζετε τη γνώση που έχετε σε κάποιο πλαίσιο και να μπορείτε να παίρνετε πληροφόρηση από διάφορες πηγές, προκειμένου να μην χάσετε το δάσος για το δέντρο. Και τρίτον, τα στοιχεία από μόνα τους δεν μεταφράζονται σε ενέργειες ή σε καλύτερες αποφάσεις. Σκεφτείτε τους ανθρώπους οι οποίοι θα πρέπει να χειριστούν τα στοιχεία για να πάρουν αποφάσεις. Μιλάμε συχνά για consumer engagement, για εμπλοκή των καταναλωτών. Θα πρέπει να σκεφτείτε λίγο και το employee engagement, ειδικά αυτών που καλούνται να αναλύουν στοιχεία και να έχουν το νου τους στο τι συμβαίνει για να παίρνετε όλοι οι σωστές αποφάσεις. Ευχαριστώ πολύ.